Μωράκια, να ανοίξει η καρδιά μας, γιατί τέτοιες τρυφερές εικόνες έχουμε ανάγκη περισσότερο από ποτέ. Μωράκια που απολαμβάνουν φροντίδα, στοργή και υπηρεσίες σπα. Κι όμως ναι. Παρακαλώ, ναι. Καλημέρα, Χριστιανά, πού είστε, τι ωραία. Καλημέρα σε όλους. Ναι, τώρα θα τα δείτε όλα και θα τα μάθετε. Βρισκόμαστε στο Blooming Baby Spa στη Νέα Σμύρνη και κοντά μας έχουμε την ιδιοκτήτρια, την Αναστασία Μπουρνάζου, η οποία θα μας μιλήσει για τα ωφέλη του Baby Spa και πιστέψτε με, είναι πάρα πολλά, τόσο για ένα μωράκι όσο και για ένα γονιό. Τώρα βλέπετε τον Ηλία μέσα στην πισινούλα εδώ. Βασιλιάς. Ο Ηλίας είναι βασιλιάς, εγώ αυτό μπορώ να πω. Από ό,τι βλέπετε. Και είναι ένα περιβάλλον που θυμίζει μήτρα, γιατί έχει το ζεστό νεράκι. Θα μας τα πει όλη η Αναστασία. Τον βλέπετε πόσο ηρεμός είναι πάντως και πόσο το απολαμβάνει. Ζηλεύουμε, θέλουμε και εμείς μια τέτοια υπηρεσία. Καλημέρα, κούκλα μου, συγχαρητήρια, τι ωραίος χορός. Μίλησέ μας. Καλημέρα. Ευχαριστούμε. Καλημέρα σε όλη την παρέα. Λοιπόν, εδώ έχουμε τον Ηλία μας. Έχουμε φτιάξει ένα χώρο όμορφο και ζεστό για τα μωράκια μας, για να τους παρέχουμε αγάπη και φροντίδα. Το βρεφικό σπα είναι κάτι σχεδόν καινούριο στην Ελλάδα. Βοηθάει πάρα πολύ τα μωράκια. Βοηθάει την ενδυνάμωση των μειών μέσα από τις ασκήσεις που κάνουν στο νεράκι. Βοηθάει πολύ τη χαλάρωσή τους. Βοηθάει πολύ στον ύπνο. Βοηθάει το πεπτικό σύστημα πάρα πολύ. Όσα μωράκια έχουν τη σκυλιότητα ή κολικούς, με το μασαζάκι βοηθιέται πάρα πολύ η διαδικασία αυτή. Από τι ηλικία μπορούν να έρθουν? Από τι ηλικία μπορούν να έρθουν? 40 ημερών. Από 40 ημερών είναι μια χαρά, μπορούν να έρθουν τα μωράκια να απολαύσουν το σπα τους. Και είναι όλα τόσο δεκτικά και θετικά. Είναι όλα τόσο δεκτικά και θετικά και απολαμβάνουν. Όσο πιο μικρό είναι ένα μωράκι, όσο πιο μικρό είναι, τόσο καλύτερα το δέχεται, γιατί έχει πολύ έντονες μνήμες από το περιβάλλον της μήτρας, οπότε μπαίνει μέσα χωρίς κανένα πρόβλημα. Όσο μεγαλώνουν λίγο μετά τους 8-9 μήνες, επειδή πλέον έχουν ξεχάσει αυτή την εμπειρία, είναι λίγο πιο δύσκολο, αλλά παρόλα αυτά με λίγα ερεθίσματα που χρησιμοποιούμε οπτικά ή ακουστικά, ξεχνιούνται, μπαίνουν μέσα και στην πορεία απολαμβάνουν το μασάζ. Να δείξουμε κιόλας κάποια παιχνιδάκια που κάνουν κατά τη διάρκεια που το μωράκι απολαμβάνει το Έτσι έχουμε κάποια οπτικά ερεθίσματα. Εδώ έχουμε τον καθρέφτη μας που κοιτιούνται. Γενικά είναι πολύ καλό να έχουμε ένα συνδυασμό ερεθισμάτων και οπτικών και εικόνας. Παιδιά, είναι μια γλύκα ο Ηλίας. Πόσο είναι ο Ηλίας? Ο Ηλίας μας είναι 5 μηνών. Είναι 5 μηνών. Θέλω να τον ζουπίξω και να του αρχίσω τα φυλάκια. Ναι, πες λίγο για το σωσίδιο, γιατί φαίνεται σαν να το καταδυναστεύει λίγο αυτό. Μπράβο, ναι. Πολλοί γονείς έχουν έτσι αυτό το άγχος, αλλά παρόλα αυτά το σωσίβιο είναι απόλυτα ασφαλές για τα μωράκια και μάλιστα το συγκεκριμένο κιόλας, επειδή αφήνει όλο το σώματάκι μέσα στο νερό, βοηθάει να τεντωθεί η σπονδυλική στήλη που ήταν για πολύ καιρό μέσα στη μήτρα έτσι, σε κύρτωση, οπότε είναι πολύ βοηθητικό. Και σε σχέση με το baby swimming, εξειδικευμένου ανθρώπου. Έτσι, σε σχέση με το baby swimming, έχει και το καλό ότι αν μια μαμά δεν θέλει να βουτήξει, είναι κοντά με το μωράκι, βοηθάει στα ερεθίσματα και στη διάδραση, αλλά βουτάει μόνο το μωράκι. Όπως μακρύνει από το μωρό, περνάει μια χαρά όπως βλέπετε. Και οικειότητα με το νερό εννοείται. Και να πούμε ότι η Αναστασία κάνει και πιλάτες στα μωράκια. Είναι και γιόγκα, και έτσι μπορούν να κάνουν κάτι συνδυαστικά. Και εκτός νερού, έτσι δεν είναι? Μωράκια στα 90 κιλά δέχεστε? Δεν χωράς, βρε, θα φτάσει. Είναι αυτά που αισθάνονται μωράκια, εννοείς? Εγώ αισθάνομαι. Ακόμα δεν έχουμε μπανιέρα ειδική, αλλά μπορούμε να το φτιάξουμε. Για το φραγκολιά θα φτιάξετε. Καλημέρα, συγχαρητήρια, ωραίες εικόνες μας μεταφέρατε. Πάμε να